Γεια σας, καλό μεσημέρι, Τετάρτη 26 Μαΐου του 2010. Καλώς ήρθατε στο Έχει Γούστο και σήμερα. Ένα Έχει Γούστο γεμάτο από χάντρες, γεμάτο από τραγούδια, γεμάτο από νοσταλγία. Θα σας εξηγήσω μία-μία τις λέξεις για να συνεννοούμεθα, όπως κάθε μέρα εδώ. Ξέρετε, προσπαθούμε κάθε μέρα. Προσπαθούμε με όλη μας τη δύναμη, με όλη μας την φροντίδα να φέρουμε στις οθόνες σας καινούρια πράγματα πάντα και με πολύ μεγάλη φροντίδα φτιαγμένα. Με αγάπη και φροντίδα. Λοιπόν, έχω πάρα πολύ καλούς συνεργάτες στο πλατό που με γεμίζουν από δύναμη. Αυτά που βλέπετε είναι οι χάντρες, μας τα έδειξε μόλις ο κύριος Φασόης. Κοιτάξτε λοιπόν τι γίνεται. Λέγεται ότι περίπου κατά το έτος 1000 οι μοναχοί του Αγίου Όρους πήραν ένα μαύρο μάλινο σκηνάκι, του έκαναν 54 κόμπους και έπλεξαν τις δύο άκρες του σε σχήμα σταυρού. Αυτή τη γυρλάντα την ονόμασαν δεητικό στεφάνι της Παναγίας. Οι κοσμικοί την είπαν προσευχητάρι, κομποσκίνη και κομπολόι. Την είπαν κομπολόι επειδή ο προσευχόμενος ακουμπώντας τον κάθε κόμπο λέει και μια προσευχή. Η σύνθεση των λέξεων κόμπο λέγειν γέννησαν τη λέξη κομπολόι. Μια γνωριμία με τον κόσμο του κομπολογιού, την καταγωγή, τις εκδοχές και τις χρήσεις του. Δεν είναι μόνο ελληνικό προνόμιο το κομπολόι, θα σας πάμε στα πέρατα του κόσμου όπου υπάρχουν διαφορετικά είδη κομπολογιών και με τις ονομασίες τους βεβαίως. Μια εκδήλωση που γίνεται απόψε φέρνει το κομπολόι, τις χάντρες, αλλά και τα τραγούδια που έχουν μέσα τους τη λέξη κομπολόι, που έχουν γραφτεί για το κομπολόι, στις οθόνες σας σήμερα στο Έχει Γούστο. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο.
λόγια σου. Γεια σου, Μπίλιο. Και τις μουσικές σου. Και τα λόγια σου και τα μπαγλαμαδάκια σου και τις ομορφιές σου. Ευχαριστώ πολύ. Για τα καλά σου λόγια. Αλλάζει ο άνθρωπος, ρε παιδί μου. Με το που πιάσει ένα κομπολόι. Βέβαια. Και τι κομπολόι. Για πρόσεξε να δεις το δικό μου. Για. Αυτό σου ταιριάζει. Είναι και αυτό του φίλου μας. Του φίλου μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Τάσο το Θωμαίδη, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος για όλα αυτά που θα δείτε. Γιατί έχει σκεφτεί πολύ, έχει ταξιδέψει πολύ, έχει μελετήσει πάρα πολύ το κομπολόι. Έχει και ένα φίλο του μαζί, ο οποίος είναι ομότιμος καθηγητής του τμήματος νομικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Ζήση Παπαδημητρίου. Θα τους καλωσορίσω σε λίγο. Πρώτα όμως θέλω να καλωσορίσω τους καταπληκτικούς εδώ φίλους ερμηνευτές. Τάκης Κωνσταντακόπουλος, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Τι κάνετε? Μια χαρά. Αγαπημένος φίλος της ΕΡΤ και άνθρωπος δικός μας. Συμμετέχω και εγώ στο δίσκο που έκανε ο Τάσος με 6 τραγούδια και ήρθα μαζί με τους εκλεκτούς συναδέλφους. Και καλά έκανες και χαιρόμαστε πάντα όταν σε βλέπουμε με κάθε αφορμή και αιτία. Κατερίνα Τσιρίδου, χαίρετε. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς την. Εσύ τι κομπολόι κρατάς? Γυναικείου τύπου και περιεχομένου. Και Πανωρία Κονταξή, χαίρετε. Γεια σας. Πάμε ένα όμορφο τραγούδι του Κουγιουμτζή. Εδώ είπαμε να ενώσουμε τις μουσικές για κομπολόι με τα κομπολόγια. Να ενώσουμε το τερπνόν με το του ωφελήμου. Πάμε παρακαλώ. Ακούσαμε ένα μιτσάκι, πάμε να ακούσουμε τώρα και ένα Κουγιουμτζή για να συνεχίσουμε ακάθεκτη. σαν παιδί λίγο σε συναντήσω. Ίσως να γίνω μα τι μη με δει, να έρθω να σε φιλήσω. Αχ, να μου στο φουστάνι σου κουμπί μαλαματένιο, άντρα στο κοπολόι σου το μαργαριταρένιο. Αχ, να μου στο φουστάνι σου κουμπί μαλαματένιο, άντρα στο κοπολόι σου το μαργαριταρένιο. Αχ, να μου στο φουστάνι σου κουμπί μαλαματένιο, άντρα στο κοπολόι σου το μαργαριταρένιο. Αχ, να μου στο φουστάνι σου κουμπί μαλαματένιο, άντρα στο κοπολόι σου το μαργαριταρένιο. Εμένα πάρα πολύ μου αρέσει η ιδέα αυτή. Δηλαδή, τραγούδια που έχουν γραφτεί και έχουν για θέμα τους το κομπολόι και ένα βιβλίο μαζί με ένα CD που περιέχει τέτοια τραγούδια. Καλωσορίζω λοιπόν επισήμως αυτή τη φορά τον κύριο Τάσο Θωμαίδη. Γεια σας. Γεια σας. Χαίρομαι. Και εγώ. Είναι ο συγγραφέας αυτού του βιβλίου, «Ο δρόμος του ανθρώπου και του κομπολογιού». Κοιτάξτε εδώ το βιβλίο παρακαλώ. Και αυτό το βιβλίο λοιπόν
θα παρουσιαστεί μαζί με μια κατάσταση απόψε. Στον Ιαννό, μαζί με το CD, ιδιαίτερα το άλλο που κάτω. Μαζί με μια κατάσταση. Με μια κατάσταση. Για πείτε την κατάσταση εδώ που συνοδεύει τη φάση. Λοιπόν, εκλεκτοί καλλιτέχνες. Ναι. Δηλαδή θα είναι πέρα από αυτούς που βλέπουμε. Ο Μπάμπης ο Τσέρτος. Ο Μπάμπης ο Τσέρτος. Πρώτα τη γυναίκα πάνω. Η Νάντια Καραγιάννη. Ο Μανώλης Δημητριανάκης. Ο Νίκος Καραγιάννης. Υποβολέας. Και εμείς. Ναι. Και η ορχήστρα που θα υποδεχθώ σε λίγο. Και η ορχήστρα. Θα είναι και η δουλειά ζωγράφων, έτσι, γιατί θα εκτεθούν και έργα τέχνης και δικά μου. Καλά, εντάξει, του Ανδρέα Κοντέλη, να τους πούμε επειδή θα είναι εκεί. Εντάξει, έχετε ναι. Λοιπόν, Άννα Μπίλη, Ειρήνη Κανά, Λίδα Κοντογιαννοπούλου, Τίμου Μπατινάκη, Μαρίας Χριστοπούλου, Παναγιώτη Μπελντέκου και Δημήτρη Σαρασίτη. Ωραία, τα είπατε. Κύριε Θωμαίδη, να σας πω τώρα κάτι. Έχετε εδώ ένα πολύ καλό σας φίλο. Είναι και καθηγητής ομότιμος στη νομική του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, τον κύριο Παπαδημητρίου. Το ζήσει. Τον καλωσορίζω και επισήμως. Κύριε Παπαδημητρίου, αυτός ο άνθρωπος εδώ που έχουμε, ο κύριος Θωμαίδης, πώς έπλεξε έτσι με την ιστορία Κομπολόη? Εσείς το ξέρετε 35 χρόνια, σας ενέπλεξε και εσάς αυτή την αυτό ιστορία. Είναι το σπουδαίο, ότι γνωριζόμαστε τώρα 35 χρόνια, γνωρίστηκαμε αμέσως μετά την πτώση της δικτατορίας και από τότε μας συνέδεσε μια βαθιά φιλία. Και μάλιστα συχνά ορίζω τη σχέση μας ως εξής. Έχω την αίσθηση ότι ο Τάσος θα ήθελε να είναι αυτό που είμαι εγώ και εγώ θέλω να ήμουν αυτό που είναι αυτός. Γιατί ξέρετε, έχω μια αντίληψη για τα πράγματα. Η κοινωνία μας έχει αναδείξει σε δίθεν μεγάλη αξία την επωνυμία. Εγώ πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος ο οποίος κάνει σωστά τη δουλειά του, ταυτίζεται με τη δουλειά του και είναι ποιητής και παράλληλα είναι επώνυμος. Αρκεί να κάνει σωστά τη δουλειά. Ναι. Μα είναι λάθος αυτό το που λένε ο επώνυμος τάδε και ο επώνυμος δίνα. Κάθε άνθρωπος είναι επώνυμος στο βαθμό που έχει ένα επώνυμο. Ακριβώς. Δηλαδή, τι θα πει ο επώνυμος? Ο άλλος δηλαδή που το όνομά του είναι πιο αναγνωρίσιμο, είναι πιο επώνυμος από τον άλλον. Δεν το καταλαβαίνω. Δυστυχώς αυτή είναι η αντίληψη της κοινωνίας μας, με την οποία οπωσδήποτε εγώ προσωπικά δεν συμφωνώ. Αλλά εκείνο το οποίο έχει σημασία στη σχέση είναι ότι κατάλαβα πως ο Τάσος Θωμαίδης δεν είναι κατασκευαστής. Είναι ποιητής με την αριστοτελική σημασία του όρου. Δηλαδή ταυτίζεται με αυτό το οποίο κάνει, είναι κατάθεση ψυχής και παράλληλα είναι μια έκφραση φιλοσοφικής προσέγγισης της ζωής. Διαβάζοντας πάντως αυτό το βιβλίο που έχει γράψει ο Τάσος Θωμαίδης, «Το δρόμο του ανθρώπου και του κομπολογιού», έχω μια αίσθηση ότι ήταν σαν να ήταν ταγμένος για να κάνει αυτό. Δηλαδή μιλάει και με όρους πιο πώς να σας πω, συμπαντικούς για το Κομπολόι και για τη σχέση που ορίζει τον άνθρωπο με το Κομπολόι. Ξεκινάει δηλαδή, γιατί διάβασα το βιβλίο σας έτσι εντάχει, με έναν άνθρωπο ο οποίος παθαίνει μια καρδιακή προσβολή ή μικρό εγκεφαλικό και είναι στα πρόθυρα του γιά. Αλλά βλέπει αλλιώς τη ζωή του, καταλαβαίνει αλλιώτικα τα πράγματα, λοιπόν, αναθεωρεί. Για να φτάσει να θυμηθεί ότι γεννήθηκε ουσιαστικά για να γνωρίσει τον εαυτόν του. Όλα τα άλλα, οποιασδήποτε άλλες σχέσεις, είναι ευκαιρίες για να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Και εσείς δηλαδή είσαστε αυτός ο άνθρωπος κατά έναν τρόπο? Όχι. Όχι. Δεν ταξιδέψατε όπως αυτός ο άνθρωπος? Εγώ έχω ταξιδέψει βέβαια. Αυτό εννοώ, δηλαδή έχετε μια δεν σχέση... είμαι αυτός που έπαθα το καρδιακό, δεν είμαι αυτός που εγώ τα πέρασα κάπως αλλιώς. Είχα δασκάλους σαν τον Ζήση, σαν τον Καπετάν Ανέστη, σαν κάποιους πολλούς. Περάσατε όμως από ένα ταρακούνημα ύπαρξης και συνείδησης. Η φτώχεια είναι πολύ καλός δάσκαλος, όπως και οι γυναίκες. Στη ζωή μου ήμουν και φτωχός παλιότερα και με πολλές γυναίκες. Αν σας έλεγαν φτώχεια ή γυναίκες, τι θα διαλέγατε? Και τα δύο χωρίς δεν γίνεται. Εσύ, Αγάθανα, τι θα διάλεγες? Γυναίκες, όχι τη φτώχεια με τίποτα. Την πέρασα τη φτώχεια και. Θα αλωτριωνώσουν στην πορεία σου και δεν θα σε θέλανε. Έχω περάσει αρκετές φορές στη ζωή μου και για μεγάλα διαστήματα. Οπότε δεν θέλω ξανά να ξαναγίνω. Θα γίνουμε έτσι κι αλλιώς όλοι με το ζόρι φτωχοί τώρα. Οπότε ας έχουμε τις γυναίκες βρεσί. Ναι, έχουμε τις γυναίκες μας και εντάξει. Και βέβαια, πού να κάτσω έξω. Τι, τον Κωνσταντινόπουλο θα βάζει δίπλα του. Αλλήμονο. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε, θα μιλήσουμε και πολύ για θέματα που νομίζω ότι όλους κάποια στιγμή μας έχουν λίγο απασχολήσει. Έτσι έχουμε αναρωτηθεί, βρε παιδιά, απλά πράγματα δηλαδή. Εντάξει, που μπορεί να μην είναι και τόσο απλά. Δηλαδή, τι είναι οι πέτρες, τι συμβολίζουν, τι ενέργεια έχουν οι πέτρες, Για τον καθένα είναι κάτι
Σχετικό διαφορετικό και σχετικό και υποκειμενικό. Η παράδοση λέει κάποια πράγματα. Έτσι, θα τα πούμε όλα αυτά. Θα πούμε και για τα κομπολόγια που υπάρχουν και σε άλλες χώρες, γιατί λέγονται έτσι. Το εύκαντρο τι σημαίνει. Αλλά μετά από τα τραγούδια. Ο κόσμος θέλει λιγάκι η ψυχούλα του να ελαφρύνει, ρε παιδιά. Εγώ το νιώθω και εγώ μαζί σας μία. Να πάρει ένα κομπολόι για να ελαφρύνει. Αυτό μας διδάσκει ο Τάσος. Για να ελαφρύνει η ψυχούλα πρέπει να κρατάς ένα κομπολόι. Και να ψάχνεις μέσα. Αλλά έχει πει εδώ τόσο Μαΐδης ότι το κομπολόι, λέει, που κρατάμε είναι προδότης. Βεβαίως. Θα δούμε γιατί είναι προδότης. Τι προδίδει το κομπολόι. Θα μας τα πει ο ίδιος. Έτσι, πάμε ένα τραγούδι. Σας το αφιερώνω εξαιρετικά σε όλους και όλες που βλέπετε αυτή τη στιγμή την εκπομπή και τη χαίρεστε και κάνουμε παρέα μαζί. Πάμε. Καλά, έχω φτιάξει διάθεση σήμερα. Πολύ σας ευχαριστώ, βρε παιδιά. Και εμείς. Καταρχάς είδα αυτόν εδώ πέρα τον άντρα, τον ωραίο, τον σωστό, τον Αγάθωνα, που έρχεται πάντα με ένα χαμόγελο το οποίο κρύβει κάτω από τη μουστάκα. Δεν φαίνεται. Έτσι, είναι ειδικό αυτό το Τάκη. Εσύ που. Ο Τάκης που δεν έχει μουστάκι. ξέρει. Τα μαλλιά σου, όμως, τα μάκρυνες. Όλοι οι έξυπνοι άντρες και σεξουαλικοί είμαστε καραφλοί, έτσι. Η αρχή υγειονομική σφαίρα. Και ό,τι φεύγει από πάνω θα αφήνουμε στο μουστάκι. Οι γιατροί και οι γυναίκες το λένε, όχι εγώ. Το λένε και οι γιατροί αυτό. Τεστοστερόνι πολύ, πέφτουν τα μαλλιά, αυξημένη λιμπητό. Ορίστε. Παρακαλώ. Μου έχει κοτσίδα. Οπότε τι. Τι καραμελίτσα καλέ.
έχουμε ένα βίντεο για την καραμέλα. Για λέει να σας κεράσω μια καραμέλα. Θέλετε καραμέλα? Όχι, εγώ. Δεν θέλει, παιδί μου. Θέλει να πει για το κομπολόι ο άνθρωπος. Θα το πει. Λοιπόν, να σας πω. Γιατί το κομπολόι έκανα πριν αυτή την κίνηση. Προσέξτε. Και λέει ο Τάσος εδώ, ο Θωμαίδης, ότι να μην κάνω αυτό. Λέει, δεν είναι σωστό. Γιατί πρέπει να το κάνω έτσι, να μετράω τους καημούς. Λοιπόν, εξαρτάται ποια κοινωνική τάξη και ειδικά ποια προσωπικότητα κρατάει κάθε τι, το πώς το αντιλαμβάνεται και πώς το χρησιμοποιεί. Αυτή η γυρλάντα που τη λένε κακός κομπολόι, κομπολόι είναι αυτό, παιδιά. Σε κάθε κόμπο λέγει προσευχή. Το προσευχητάρι αυτό είναι κομπολόι. Και γιατί έχει μόνο αριθμό, εξηγήστε? Το διάβασα στο βιβλίο σας. Για να μπορεί να το κρατάει κάποιος από εδώ και να το χωρίζει στη μέση και να παίζει. Αν δεν είναι πολλαπλάσιο του 4 συν 1. Πολλαπλάσιο του 4 συν 1. Έχει όμως και κάποιες ιστορίες με τους αριθμούς. Είναι πολύ μπερδεμένη ιστορία. Θα φάμε την ώρα, δεν θα ακούσουμε τραγούδια. Στο βιβλίο και στον Ιαννό μπορεί να τα πούμε. Έχουν μπερδέψει αυτή τη γυρλάντα με αυτό. Αυτά είναι τα μπεγλέρια. Αυτό είναι το τάκα-τάκα. Και αυτό είναι το τεσμπίχι. Τεσμπίχια κρατάνε. Το τουρκικό. Αλλά επειδή είναι τουρκικό και επειδή δεν είναι ώρα, νομίζω να πάμε στα τραγουδάκια. Συγγνώμη ένα λεπτό. Γιατί επειδή είναι τουρκικό δηλαδή να μην το... Γιατί? Φιλία. Καλό είναι. Φιλία εδώ πέρα έχουν έρθει, έχουν κάνει... Τώρα αρχίσαμε να τα λέμε αυτά. Παλιότερα δεν τα λέγανε. Είπανε ότι ο Μάμο Εθοπορθητής είχε 80.000 Έλληνες μαζί του. Πολιορκούσε την Κωνσταντινούπολη. Αυτό το έχετε μάθει από το φίλο σας, που θέλετε να είστε καθηγητής και εκείνος να είναι κομπολογάς. Πόσα χιλιάδες κομπολόγια έχετε φτιάξει στη ζωή σας, κύριε Θωμαίδη? Πολλά, πάρα πολλά. Έχει και την λέσχη φίλων κομπολογιού, έτσι. Ακριβώς, ναι. Έχετε και αυτή την κατάσταση εδώ που έχετε μαζέψει χάντρα τα τραγούδια και τα τραγουδάτε. Όχι, αυτά είναι δικά μου τα τραγουδάκια. Εγώ έκανα τους στίχους, εγώ έβαλα τις μελωδίες και ο Βασίλης ο Μαντόγλου, εκείνος, έβαλε τη μουσική στα όργανα και την ενορχήστρωση. Υπάρχει συνεργασία δηλαδή. Όταν αγαπάς κάτι, εμπνέεσαι. Λοιπόν, όταν το κατάλαβα αυτό το πράγμα τι είναι, εκείνο θέλω να σας το χαρίσω. Κρατήστε αυτό που έχει τα ένθετα ζαφυράκια και τα... Εκείνο. Λοιπόν, αυτό που έπιασα στα χέρια μου πρώτο, Εμείς τελευταίοι, η λέσχη τι κάνει? Χαράζει την κόκκινη διαχωριστική γραμμή μεταξύ αυτών που βροντοχτυπούν τις χάντρες, σπάνε τα νεύρα του κόσμου, οι ίδιοι διατηρούνται σε ένταση, καταστρέφουν τη γυρλάντα τους, με εμάς που το βλέπουμε σαν κόσμημα, σαν θεραπευτικό, σαν κάτι που μας δίνει, εμένα τουλάχιστον, ηρεμία. Όχι μόνο, αφυπνίζει τη δημιουργική μου φαντασία. Είναι επιστημονικά παραδεκτό ότι όταν συγκεντρωθούμε σε μια ιδέα και χαϊδεύουμε επανειλημμένα χάντρες που έχουν όμως θετική ενέργεια, όπως το κεχριμπάρι, όπως η μη πολύτιμη λύθη, τότε ενεργοποιείται το δεξιό ημισφαίριο του εγκεφάλου. Αφυπνίζει τη δημιουργική μας φαντασία, η ενόραση κτλ. Εγώ έτσι το χρησιμοποιώ. Το θηλυκό μέρος του εγκεφάλου είναι το δεξί. Αυτό αγαπάω κι εγώ. Το θηλυκό είναι. Να σας πω, επειδή είσαστε έτσι μερακλείδες όλοι και ωραίοι και θα μας απαντήσετε και στα ερωτήματα των τηλεθεατών που έρχονται. Και επίσης θα μας απαντήσετε και πώς μπορούμε το αληθινό κεχριμπάρι, το οποίο κάνει πολλά... 2.000 ευρώ, Δημόκριτος, τεστ του άνθρακα 14. Τα όλα που λένε είναι πώς το λένε, παραπληροφόρηση από εδαείς που είναι από ημιμαθείς που είναι χειρότεροι. Καθίστε, θέλω να τελειώσω τη φράση μου. Λέω να μας πείτε πώς το ξεχωρίζουμε το αληθινό το κεχριμπάρι. Είπα μόνο με το τεστ του άνθρακα 14 που δηλώνει την... Αυτό που λένε ότι το τρίβουν πάνω στο ύφασμα και άμα κάνει και το καπάκι του στυλό του Μπικ το κάνει αυτό. Στατικός ηλεκτρισμός λέγεται αυτό. Δεν κάνει τίποτα. Να σας πω, καλά, να πάμε τότε σε μια βιοτεχνία, θέλω να σας πάω όλους, να σας γλυκάνω. Είναι μια βιοτεχνία που εδώ και 90 χρόνια επιμένεις με αγάπη και μεράκι να φτιάχνει χειροποίητες καραμέλες. Θα σας γλυκάνω όλους τώρα. Είναι με αγνά υλικά και μια τεχνική που μαζί με το μεράκι και τη φροντίδα φτιάχνουν ένα εκρηκτικό μείγμα. Είναι τα συστατικά της επιτυχίας της παραδοσιακής καραμέλας. Ο Σωτήρης ο Κουτσουράκης μίλησε στην Νατάσα τη Θεοχάρη, τη δικιά μας την Νατάσα, την Νατασούλιος, για το πώς ακόμα μπορούν αυτές οι παραδοσιακές
βιοτεχνίες να αντέχουν στον χρόνο και να είναι και πετυχημένες επιχειρήσεις. Πάμε να το δούμε, να γλυκαθούμε όλοι μαζί. Άρωμα καραμέλας πλημμυρίζει το ήλιον Αττικής. Γλύκα, νοσταλγία, αναμνήσεις και αθωότητα ξεχυλίζουν μέσα από ένα βαζάκι με παραδοσιακές καραμέλες. Η βιοτεχνία μας ξεκίνησε το 1920 με το θείο τον Τζίμι που ήρθε από την Αμερική. Εγώ ήρθα σαν εργαζόμενος εδώ, αλλά το αφεντικό που είχαμε είχε την ατυχία και εγώ την τύχη να μην έχει παιδιά και την άφησαν σε μένανε. Και ακολούθησε από το 2004 και μετά ο γιος μου, ο οποίος ηγείται τώρα της βιοτεχνίας. Όσο για το τι κάνει τις παραδοσιακές καραμέλες ξεχωριστές, το μυστικό της καραμέλας δικής μας, της παραδοσιακής, είναι βέβαια τα αγνά υλικά. Χρησιμοποιούμε μόνο ζάχαρη και γλυκόζι, το οποίο το γλυκόζι είναι από καλαμπόκι, αυτό το καλαμπόκι το οποίο κατασκευάζεται το γλυκόζι. Δεν έχουμε καθόλου συντηρητικά μέσα, μόνο τα εσάνς χρησιμοποιούμε. Το ψήσιμο που κάνουμε, αρκετά την ψήνουμε την καραμέλα για να γυαλίζει. Δεν υπάρχει άλλο μαστικό και η τέχνη που είδατε, η οποία επακολουθεί. Είναι μια τέχνη που δεν την κάνουν στην Ελλάδα άλλοι. η αγάπη, το μεράκι, η ποιότητα των υλικών, η σκληρή δουλειά, η εμπειρία και η τεχνογνωσία κάνουν τις παραδοσιακές καραμέλες να ξεχωρίζουν μέσα από τα τυποποιημένα προϊόντα που έχουν κατακλείσει την εποχή μας. Ελπίζω να σας γλυκάναμε, όπως ακριβώς την όρεξη μας ανοίξατε και δεν έχουμε με αυτό το βίντεο που έφτιαξε για να βλέπουμε και τα θετικά πράγματα της ζωής. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που το εκτιμάτε αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματά σας. Θα σας πω ότι απόψε με ελεύθερη είσοδο μπορείτε να πάτε 9 το βράδυ στο καφέ του Βιβλιοπωλείου Ιαννός για να πάρετε κι εσείς μια γεύση από όλα αυτά που εδώ κουβεντιάζουμε. Μια πρόγευση σας δίνουμε εδώ. Η κυρίως γεύση θα είναι εκεί. Η Ιαννός στα 224 λοιπόν. Θα είναι εκεί και το Άσο Θωμαΐδης. Θα είναι και ο φίλος σας. Βεβαίως θα είναι και ο κύριος Φώτης Κουβέλης. Μάλιστα, θα είναι και ο Φώτης ο Κουβέλης, ο βουλευτής μας της δεύτερης περιφέρειας Αθηνών. Λοιπόν, θα είναι εδώ και οι ερμηνευτές και άλλοι και όλοι μαζί τώρα πάμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Μην φύγετε, σας αφήνω να πιείτε ένα ποτηράκι νερό. Σαν φίλε οι καιροί που βολεύαν τους άντρες, τώρα τα κορίτσοπουλά κράτουν και παίζουν κάντρες. Στριφογυρνούν κομπολογιές και κάνουν και φιγούρα κι όλους τους μάγκες του ντούνια τους έπιασε φαγούρα.
άντρες το νομίζανε πως θα ήταν πάντα πρώτη. Γυναίκες όμως γίνανε σύνθετες και πιλότοι. Γυναίκες όμως γίνανε σύνθετες και πιλότοι. Αυτό ήταν ένα καινούριο τραγούδι από τον Τάκη τον Κωνσταντακόπουλο, ένα τραγούδι που έχετε γράψει εσείς και τους στίχους και τη μουσική. Τη μελωδία, το ξεχώρισα, τους στίχους τη μελωδία, αλλά τη μουσική στα όργανα την έβαλε ο Βασίλης Μαντόγλους. Εγώ του τα μουρμούρισα, του τα τραγούδισα και από εκεί και πέρα έβαλε τη μουσική στα όργανα. Πάμε να ακούσουμε, ρε παιδιά, σας παρακαλώ, και του Μιτσάκη το «Μια γυναίκα, δύο άντρες» από την Κατερίνα και μετά να πούμε τις ιστορίες μας εδώ. Κατερίνα, είσαι έτοιμη? Πάντα. Μπράβο, πάμε. Ποιος είναι, ποιος απάντησε ανάμεσα στους μάγκες? Ποιος είδε, ποιος συνάντησε γυναίκα με δυο άντρες? Μια γυναίκα, δύο άντρες, κοπολόι δίχως χάντρες. Ο ένας είναι για δουλειά, ο άλλος για αγάπη. Ο ένας είναι για λεφτά, κι ο άλλος για ραχάτι. Μια γυναίκα, δύο άντρες, κομπολόι δίχως χάντρες. Κι αυτήν ο μήνας έχει 9, μεράκι δεν την τρώει και δυο καρδούλες άντρικες της παίζει κοπολόι. Μια γυναίκα, δύο άντρες, κομπολόι δίχως χάντρες. Κομπολόι δίχως χάντρες. Μια γυναίκα, δύο άντρες. Κατερίνα Τσιρίδου, Αγάθωνας Ιακωβίδης εδώ. Πανωρέα κονταξί. Και ο Τάκης ο Κωνσταντακόπουλος. Και η μουσική. Ο Μάκης ο Σταμούλης στο μπουζούκι, το ένα. Γεια σου. Ο Βασίλης ο Μαντόγλου στο άλλο το μπουζούκι. Να τους δείχνουμε τους μουσικούς αφανείς ήρωες. Ακορντεόν Δημήτρης Παπαδάμης. Κιθάρα Νίκος Πρωτόπαπας. Βιολί Νίκος Καλιούρης. Και κρουστά Εύη Κανέλου. Ένα χειροκρότημα. Είναι η γυναίκα η μόνη, ρε. Γεια σου, ρε Εύη. Δεν μου λέτε τώρα την κατάσταση να πούμε.
Θέλω να ζητήσω και από τον Αγάθο ένα τραγούδι που μου αρέσει πάρα πολύ. Πώς διαλέγει κανείς, δεν ξέρω αν θα πει ο κύριος καθηγητής ή εσείς, πώς διαλέγει κανείς τι κομπολόι θα πάρει. Δηλαδή, πώς το διαλέγει. Αφήνει πρώτα απ' όλα τη διαίσθησή του. Δηλαδή και δώρο, ας πούμε, αν θες να κάνεις έναν άνθρωπο. Εμείς κάνουμε... Πώς το κάνεις το σύστημα. Το σωματότυπο. Ναι. Τι χρώματα ρούχα φοράει. Και την ηλικία. Δεν τη λένε οι γυναίκες. Γιατί οι άντρες τη λένε. Εξαρτάται πόσο. Βέβαια τη λένε. Ναι, λοιπόν. Τα χρώματά του, έτσι, ένας ξανθός συνήθως διαλέγει μελή χρώματα και ακόμα το χαρακτήρα του παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Αν είναι κάποιος δηλαδή ήπιων τόνων, ναι, είναι δεσποτικός. Αν είναι συνετός άνθρωπος, ας πούμε, ένα κομπολόι. Άμα είναι τρελός, άλλο κομπολόι. Πολύχρωμο και παρδαλό. Ναι. Λοιπόν, για το φασόι το σκηνοθέτη μου, ποιο κομπολόι θα διαλέγατε να του κάνετε? Δεν τον ξέρω, πρέπει να τον ξέρω. Δεν ξέρετε το σκηνοθέτη μου? Όχι. Σοβαρά, δεν το γνωρίσατε τώρα που φτιάχναμε το πλατό? Γνώρισα πολύ. Κεφαλονίτης τρελός, κύριε Θωμαίδη μου. Τι, ποιο κομπολόι? Η τρέλα δεν προσεγγίζεται εύκολα. Θα πρέπει ο ίδιος να. Τι είδους τρέλα έχει, ας πούμε? Βέβαια. Δεν θα έτυχε άμα δεν ήταν τρελός εδώ πέρα τόσα χρόνια. Σκηνοθετεί αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, έτοιμοι κι εμείς. Είναι σημαντικό να πούμε ότι ο ήπιων τόνων παίρνει ένα απαλό, όπως αυτό που κρατάει η Κατερίνα. Εγώ δεν είμαι ήπιον τόνο, θέλω ένα άλλο αμέσως. Ο δεσποτικός παίρνει ένα μαύρο, τσαμπουκαλίδικο. Ναι. Το πιο σημαντικό όμως είναι πώς το χρησιμοποιούμε. Το χαϊδεύουμε ή το βροντοχτυπάμε. Κύριε καθηγητά. Εγώ θα έλεγα ότι οι επιλογές που κάνουν οι άνθρωποι σε ό,τι αφορά παραδείγματος κομπολόγια, κοσμήματα, είναι συνάρτηση του τρόπου με τον οποίο αισθάνονται τον εαυτό τους. Ανάλογα με τα συμπλέγματα κατωτερότητας ή με την υπεροψία που έχουμε, αδιάφορο αν αυτή η αντίληψη είναι σωστή ή όχι, επιλέγουν, γιατί σε τελευταία ανάλυση αυτό το οποίο ενδιαφέρει είναι το τι εντύπωση θα κάνει προς τα έξω. Ό,τι κάνουμε στη ζωή μας γίνεται πάντοτε με βάση το αν και σε ποιο βαθμό θα επηρεάσει τους απ' έξω. Εγώ νομίζω ότι οι πιο ελεύθεροι άνθρωποι και αυτοί που τα έχουν πιο καλά με τον εαυτό τους είναι αυτοί που δρούν, σκέφτονται και ζουν ανεξαρτήτως με το τι λένε οι άλλοι για αυτούς. Έχω την αίσθηση ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν υπάρχουν. Είμαι της άποψης ότι ακόμα και οι κλασικοί μάγκες εποχών που εσείς δεν τις ζήσατε, είχε ο καθένας, ας το πούμε, μία αυτοαντίληψη, η οποία κάθε άλλο παρά ήταν ταυτόσιμη με αυτό το οποίο έδειχνε προς τα έξω. Έχω την αίσθηση δηλαδή ότι ο καθένας δημιουργεί έναν τύπο και υπάρχει το στοιχείο της εμπορευματοποίησης. Μην το ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Κάθε πράξη που κάνουμε έχει και τον αντίκτυπό της, ας το πούμε, στην αντίληψη που έχουμε για το τι κερδίζω. Επομένως, ας το πούμε, έχουμε ένα συνδυασμό επιλογών και εμπορευματοποίησης για τον ίδιο των συναισθημάτων μας. Όλη η παραδείγματος χάρη αυτή η βιομηχανία της. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που λέτε. Άλλο θέμα εκπομπής. Άλλη εκπομπή. Εντάξει, αλλά νομίζω ότι. Εγώ, παραδείγματος χάρη, ως άνθρωπος ο οποίος μου δώρισε ο φίλος μου ο Τάσος ένα κομπολόι, αλλά δεν είμαι ο άνθρωπος του κομπολογιού. Ποιος σας δώρισε, για δείξτε μας. Έχει ακόμα. Ποιος σας δώρισε? Ένα και χρυμπάρι. Το έχει φυλάξει το σιρτάρι. Λοιπόν, τώρα θα πάμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και η συνέχεια αμέσως μετά εδώ θα σας μιλήσουμε και για τη μεγάλη συναυλία. Εδώ έχουμε καλεσμένους και μουσικούς που θα ήθελα να κάνουμε εκπομπή άλλες 2 ώρες. Ναι, κύριε Θωμαίδη. Θα μπορούσαμε να λέμε ιστορίες απίστευτες για το κομπολόι. Ζητούν οι τηλεθεατές και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματα, τα πολύ ωραία και υλικά μηνύματα. Ζητάνε να μας μιλήσει ο κ. Θωμαίδης, λέει, για το καχραμάν. Το καχραμάν είναι το εξορυγμένα παλιά και χρυμπάρι. Και χρυμπάρι λέμε το απολιθωμένο ρετσίνι που πρέπει να ξεπερνά τα 30 εκατομμύρια χρόνια. Αυτό, 30 εκατομμύρια χρόνια για να γίνει το κεχριμπάρι. Αυτό λέμε. Πολύ δεν είναι. Όχι. Αυτό λέμε κεχριμπάρι. Το απολιθωμένο ρετσίνι που πρέπει να ξεπερνάει τα 30 εκατομμύρια χρόνια. Τα άλλα είναι απλώς απολιθώματα. Δεν είναι κεχριμπάρι. Κεχριμπάρι λέμε αυτό που έχει εξορυχθεί παλιά. Και τούτο εδώ είναι κεχριμπάρι. Και αυτό ίδιας ηλικίας. Αλλά αυτό επειδή εξορίχθηκε παλιά. Και από την ατμόσφαιρα, από το οξυγόνο. Ποιο εξορίχθηκε παλιά? Στο ένα χεράκι. Μπράβο. Αυτό είναι το τουρκικό τεσμπίχι. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, πήρε αυτό το χρώμα επειδή εξειδώνεται με τον αέρα. Έτσι. Και αυτό είναι ίδιας ηλικίας. Προέρχονται και τα δύο από τη Βαλτική. Είναι φυσικό, ορυκτό. Ορυκτό. Είναι απολίθωμα, ορυκτό. Μέσα στη γη. Βιομηχανοποιημένα γίνεται και χρυμπάρι.
Δεν θα είναι και γρυμπάρι, θα είναι ένα βιομηχανοποιημένο προϊόν. Όχι αληθινό και γρυμπάρι. Δεν θα είναι. Μπορεί κάποιος να σου πουλήσει ένα και γρυμπάρι βιομηχανοποιημένο για φυσικό? Βεβαίως, γι' αυτό έχουν ξεφυδρώσει ένα σωρό κομπολογάδικα και πουλάνε, ας πούμε, ρετσίνια. Παίρνουν ρευστό ρετσίνι. Το αφυδατώνουν σε κλίβανο και μετά δεν μπορεί να το βρει κάποιος, εάν δεν το πάει στο Δημόκριτο, να πληρώσει 2.000 ευρώ να του κάνει το τεστ του άνθρακα 14. Αυτό το τεστ δηλώνει την ηλικία του απολιθώματος. Γι' αυτό λοιπόν δίνουν και... γιατί γελάτε? Είδα 2.000 ευρώ που πας να δεις για το κομπολόι. Γι' αυτό λοιπόν λέει... Δηλαδή χαμένος και δαρμένος και χαμένος. Έτσι. Θα σας δώσω, λέει, και εγγύηση εγώ. Ναι. Ξέρει πολύ καλά ότι δεν θα δώσει κανένας 2.000. Έτσι λοιπόν όλοι πουλάνε και γρυμπάρια. Λένε πως το καλό κομπολόι, οι τηλεθεατές, έχει 33 χάντρες όσο και τα χρόνια του Χριστού. Γιατί αυτό? Αυτό είναι, να μην πω... τι να μην πείτε? Τι να πω, ελληναράδικο. Το 33 είναι το 1 τρίτο του... μην μου κακολογείτε τα μηνύματα των τηλεθεατών μου. Ερώτηση κάνει ο άνθρωπος, δεν είναι τίποτα κακό. Δεν είπα ότι το είπε εκείνος, υπάρχει πολλή παραπληροφόρηση. Λοιπόν, το 33 είναι το 1 τρίτο του 99 του... Το 1 δέκατο του 1990. Τι λες ρε? Είναι το 1 δέκατο του 1990 και ούτω καθεξής. Έκανε υπολογισμούς. Το 1 τέταρτο του 1800 πόσο? 1821, ναι, το 1 Πάμε ένα τραγούδι να το αφιερώσουμε, βρε παιδιά, στον πρόεδρο. Και θα ήθελα να πω και κάτι άλλο, να σταματήσουμε να λέμε και γρυμπάρι και γρυμπάρι. Ηλεκτρό το λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες που το ανακαλύψαν πρώτοι και κανείς άλλος λαός δεν το ήξερε τότε. Τι θα πει και γρυμπάρι? Χαζοκουβέντες τώρα και γρυμπάρι. Ηλεκτρόν το λένε, ηλεκτρόν. Ωραία. Εύχαντρο τι θα πει? Κομπολό είπαμε είναι αυτό. Σε κάθε κόμπο λέγει προσευχή. Εύχαντρο είναι αυτή η γυρλάντα και οι παρόμοιες που σε κάθε χάντρα μας δίνει ευχαρίστηση. Ευχαρίστηση κάθε χάντρα, εύχαντρα. Μάλιστα. Διότι δεν είναι προσευχητάρια. Είναι άλλο πράγμα. Μάλιστα. Η δουλειά κάνει τους άντρες. Αφιερωμένο εξαιρετικά σε όλους τους άντρες που μας βλέπουν και δουλεύουν για την οικογένειά τους και για το μεροκάματο, καθώς επίσης και στον ένα και μοναδικό πρόεδρο που το έγραψε. Λευτέρη, σ' αγαπάμε. Μάνος Λοΐζος στη μουσική. Παρακαλώ. Το πλαστό το πασαπόρτι, σαν και την καρδιά σου μόρτι, σαν την κάλπικη καρδιά σου τη σκληρή. Μην πρωτοκτυπάς τις χάντρες, η δουλειά κάνει τους άντρες, το γιαπί το πυλοφόρει το μυστερί. Η δουλειά κάνει τους άντρες, το γιαπί το πυλοφόρει το μυστερί. Ζωή και σπίτι, απ' τα κούγια σου αλήτη, που μετράς το αντριλίκι με βυσιές. Μην πρωτοκτυπάς τα ζάρια, πως είναι παλικάρια, τη ζωή τους την περνούν στις καλοσιές. Πως είναι παλικάρια, τη ζωή τους την περνούν στις καλοσιές. Δεν έχουμε δίκιο να τον αγαπάμε τον Τάκη τον Κωνσταντακόπουλο, Δεν είναι χρυσός άνθρωπος ο Τάκης? Παντός καιρού. Είμαστε πολλά χρόνια φίλοι με τον Τάκη. Είναι και αυτός από τις Μπουάτ, όπως και εγώ που ξεκίνησα από τις Μπουάτ πριν από 35 χρόνια. Ναι. Έτσι και ο Τάκης. Εσύ μεγάλωσες, ο Τάκης καθόλου. Ναι, εγώ μεγαλώνω βέβαια. Ο Τάκης μένει εκεί. Λοιπόν, για πες μας ρε Αγαθώνα, εσύ έχεις στη ζωή σου μπεγλέρι? Γιατί το λέμε μπεγλέρι? Μπεγλέρι ποτέ. Κομπολόγια έχω πάρα πολλά. Και μάλιστα εύκαντρα. Μπεγλέρι γιατί? Καταρχήν, μπεγλέρι είναι αυτό.
Και όχι ετούτο. Μπεγλέρι επειδή... Δείξτε το στους ανθρώπους να το βλέπουνε. Εγώ θέλω μόνο άνθρωποι με απορίες. Αυτό είναι το τάκα-τάκα που κάνει. Αυτό είναι λοιπόν το τάκα-τάκα. Ο κόσμος το λέει μπεγλέρι. Κακός. Μπεγλέρι είναι αυτό. Μάλιστα. Και μπεγλέρι ονομάστηκε επειδή ο ψευτόμαγκας, ο υπόκοσμος και γενικά εργόσχολοι το στριφογυρίζαν έτσι και κουνούσαν το χέρι τους όπως όταν μπεγλεράνε τα ζάρια. Από εκεί και μπεγλέρι. Α, μάλιστα. Βοηθάει σε κάποιον που θέλει να κόψει το κάπνισμα. Το έτσι. Ναι. Ότι σπάει τα νεύρα του κόσμου είναι βέβαιο, αλλά το αν βοηθάει δεν ξέρω. Δηλαδή, τάβλη και μπεγλέρι, τσατάλια τα νεύρα των ανθρώπων, έτσι. Κινδυνεύουμε να φάμε ξύλο από τους περίοικους. Γι' αυτό έστησα τη λέσχη φίλων Κομπολογιού. Ενημερώνουμε. Πού εδρεύει? Στην Ασκληπίου 147 και στη Σόλωνος 97. Μάλιστα. Υπάρχει και ένα μουσείο Κομπολογιού στον Ναύπλη, όπως μας λένε. Ας μην πούμε. Διένεξη μεταξύ σας. Ας μην πούμε. Καθόλου. Αυτό Υπουργείο θέλησα. Να μην πούμε. Θα σας εκθέσω. Παιδί μου, ακόμα και το κομπολόι έχει τη μέσα του θέμα, έτσι. Δεν υπάρχει ελληνικό Διαπλοκή. Σύστημα. Ποιος, καλέ, το κομπολόι? Όλα παντού. Μάλιστα. Αφήστε μας να πούμε το τραγουδάκι. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ. Η μέρα σήμερα λέει ελεύθερη είσοδος στον Ιαννό, 9 το βράδυ. Θα είσαστε? Βεβαίως. Κύριος Κουβέλης, έκθεση ζωγραφικής. Ναι. Πολλά τραγούδια για το... Έκθεση ζωγραφικής και όλα. Έχει και ζωγραφική. Ωραία. Δικά μου έργα και των άλλων που... Ναι, που είπαμε τα ονόματα. Σωστά. Ναι. Λοιπόν, και ένα βιβλίο, το οποίο μπορούν να βρουν και εκεί οι καλοί άνθρωποι. Και εκεί και για το CD δεν είπαμε. Που είναι να πούμε κι άλλο για το CD. Καλά, πείτε, τι. Ότι έχει μέσα 64 σελίδες ανάλυση όλα αυτά που ρωτάνε οι τηλεθεατές και οποιοδήποτε. Υπάρχουν απαντήσεις εκεί. Εδώ μέσα σε αυτό το βιβλιαράκι. Με τη βοήθεια του φίλου μου. Μάλιστα, τώρα ωραία. Τέλεια. Γυναικείο κομπολό και τα λοιπά. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον Τάκη τον Κωνσταντακόπουλο. Ευχαριστώ την Κατερίνα Τιτσιρίδου, τον Αγάθωνα, τον Ιακωβίδη. Καλά να είσαστε. Και την Πανορέτικο ταξί. Το καλοκαίρι τι θα κάνετε, παιδιά? Βόλτουλες. Συναυλίες, παραστάσεις. Μπάνια. Μπράβο. Λοιπόν, καλή επιτυχία στην εκδήλωση. Σας εύχομαι, κύριε Θωμαίδη. Πολλά μπάνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τον Ζήση, τον Παπαδημητρίου που ήταν κοντά μας και στενό φίλο του Τάσου Θωμαίδη. Ελπίζω να σας κάναμε όμορφη παρέα. Αύριο έχουμε άλλη εκπομπή. Τι σας έχω αύριο. Λοιπόν, Σμαράγδα Καρύδη, πανέμορφη ταλαντούχα έχω και Ρία Κούρδη έχω. Και κάτι άλλο έχω. Μπράβο, και τη Μάρθα Καραγιάννη έχω. Κούκλα, αγαπάω Μάρθα Καραγιάννη, τρελαίνομαι. Και οικολογία στους κήπους σας έχω. Τι άλλο έχω? Και κουράγιο επίσης έχω. Γεια σας, αύριο ξανά λίγο μετά τις 4. Πολλά φιλιά, Αγάθωνα, σε παρακαλώ. Μου τα αφιερώνεις, βρε? Βεβαίως. Φτιάξτε μου και ένα τραγούδι, βρε. Αφιερωμένο στην Πήλιο. Μπεγλέρι και μαχαίρι. Τι? Μπεγλέρι και μαχαίρι. Και τα δύο, χρήσιμα. Ναι, και τα δύο χρήσιμα. Πάμε. Και ζητούσα να μου